Άρα, αφοσιώσου στα καλύτερα στοιχεία του εαυτού σου. Πίστευε τα και μην τα κλονίζεις, μην τα αμφισβητείς, μην δυσπιστείς σε αυτά και ας μην βλέπεις απόδοση. Θα δεις. Έχει υπομονή, θα δεις. Λέγε το αυτό που πιστεύεις και πάλεψε να το μεταδίνεις στον άλλον. Έστω και αν δεν ελπίζεις. Εγώ δεν ελπίζω. Παρά τα αυτά να παλεύω να το μεταδώσω. Ας λένε ό,τι θέλουν. Παλεύεις γιατί είσαι ματαιόδοξος, παλεύεις γιατί θέλεις δόξα. Ας λένε, δεν με πειράζει. Εμένα ο πατέρας μου τι μου είπε. Μη σε νοιάζει, παιδί μου, δεν μπορείς να ζήσεις, να βγάλεις λεφτά. Εγώ μπορώ να σε βεβαιώσω και δεν μου το λέγει γιατί με αγάπαγε. Είναι ο πρώτος μου φίλος και γιατί είναι ο πιο συνεννοούμενος άνθρωπος μαζί μου. Μια ζωή ήταν. Σε βεβαιώνω, ξέρεις πόσο είμαι αυστηρός, ότι αξίζεις. Γράφε αυτά που νομίζεις. Μελέτα αυτά που νομίζεις. Κλείνε τα στάσεις σου στο σιρτάρι σου. Θα έρθει η μέρα που όχι μόνο θα σταγοράζουν χρυσάφι, αλλά θα σε παρακαλάνε. Δεν το πίστευα. Ήρθε. Χρυσάφι δεν μου δίνουνε. Στα παλιά μου δεν ξέρω να το πάρω, βλάκας, δεν ξέρω να το γυρέψω, αλλά και δεν μου χρειάζεται. Ήρθε όμως η μέρα. Δεν το πίστευα ότι τόσοι άνθρωποι. Ρε εσύ, τι πάθανε. Από ένα παλιοτεχνικό μέσο να πούμε με βρήκανε τώρα, τόσα βιβλία είχα βγάλει. Με βρήκανε. Ο πατέρας μου ήξερε το μέσο. Όχι, ήταν βέβαιος ότι θα γίνει. Γιατί μεταδίδεται αυτό. Δεν μου λες, είναι μικρή μεταβολή στον κόσμο. Αυτό που λέγεται χριστιανισμός. Εγώ που τόσο επικρίνω τις θρησκείες της πίστης, παρά τα αυτά δεν μπορώ να μην αναγνωρίσω. Κοίταξε να δεις, είναι μικρό πράγμα τώρα. Όπως δεν είναι μικρό πράγμα ο Βουδισμός, όπως δεν είναι μικρό πράγμα δεν ξέρω τι. Δεν μου λες, παρακαλώ πολύ. Από τι προέκυψε, παιδί μου. Από την οργάνωση του Παύλου ή από έναν που πήγε σε ένα σταυρό χωρίς να τον νοιάζει κανένα αποτέλεσμα. Ακολούθαγε τον δρόμο του απλώς. Βρε αμάν! Ναι, αλλά τι ακτινοβολία έχει αυτό. Σε συνειδήσεις. Λίγο. Θα πεις και τι κατάφερε. Και κάτι κατάφερε όμως θα αναγκαστείς να αναγνωρίσεις. Μα όχι σε όλους, μα σε κάποιους. Μα και αν είναι μόνο οι 144.000 που ο Μέγας Ιεροξεταστής λέει στη συζήτηση με τον Χριστό να πούμε «Πτάχα ξανάρθες στους αδερφούς Καραμάς». Μα και 144.000 κάτι είναι. Μα οι άλλοι γυρεύουν μόνο ψωμί, ναι, αλλά 144.000 δεν γυρεύουν ψωμί. Είναι ικανοί να μην δεχθούν και ψωμί, άλλο γυρεύουν. Κάτι κατάφερε. Και ο Βουδισμός κάτι κατάφερε. Κάτι. Εγώ δεν λέω εκείνο που ισχυρίζονται, δεν με ενδιαφέρουν οι εκκλησίες. Άλλος δρόμος στον κόσμο για αλλαγή του περπατήματος της ζωής δεν έχει βρεθεί και μην ακούτε τα λόγια της πολιτικής, ούτε τα λόγια της ψευδοϊστορίας. Η ιστορία είναι γραμμένη από εκείνους που κάνουν την πολιτική εν τέλει. Από τους νικητές. Από τους νικητές. Ποιους νικητές? Των πολέμων, όχι από τους πραγματικούς νικητές. Οι νικητές των πολέμων δεν είναι αναγκαία οι πραγματικοί νικητές. Κάμια φορά τυχαίνει να είναι, αλλά δεν είναι. Οι νικητές των πολέμων, έστω και μαζί και πραγματικός, ήταν ο Μεγαλέξανδρος, αλλά και εκείνος πέθανε και μπορεί να χανόταν και η υπόθεση. Και θα δούμε. Ένας. Οι άλλοι ήταν οι πραγματικοί νικητές. Λοιπόν, μην δυσπιστείτε. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος περπατήματος. Είναι πάρα πολύ βραδύς, αργός. Θα έλεγες ότι δεν αποδίδει. Απογοητευτικός. Εσύ παλεύεις και δεν βλέπεις το αποτέλεσμα. Ναι, αλλά κάτι άλλο εισπράττεις. Λες και υπάρχει μία παράδοξα έτσι, σοφή οικονομία. Έτοιμος είναι, πιστεύω να μου πει είναι ο Θεός που θα φτιάξει έτσι. Ναι, υπάρχει εξής παράδοξη οικονομία. Σε αμείβει η ικανοποίηση από εκείνο που κάνεις. Μωρέ, δεν σε αμείβει ο μισθός, δεν σε αμείβει το αποτέλεσμα, το κοινωνικό, το ευρύτερο, η διεύρυνση που είπατε. Λες δεν με νοιάζει. Εμένα δεν με νοιάζει. Εγώ γράφω κάτι και λέω δεν με νοιάζει, θέλω να πετύχω να το γράψω αυτό που μου μπήκε έτσι, όπως αν ήμουν νέος που πρώτο διάβαζα και έψαχνα βιβλιοπωλεία και έβρισκα αυτό το βιβλίο μπροστά μου, ήτανε τέτοιο που όταν το διάβαζα θα έλεγα είναι καλό. Δηλαδή γράφω για μένα. Δεν πιστεύω στο αποτέλεσμα. Και μόνο αν μείνεις αφοσιωμένος σε αυτό, τρελός σε αυτό, αποφασισμένος να πεθάνεις πάνω σε αυτό και έχεις κάτι μέσα σου, δεν είναι μονάχα μια σαλτάρισες, θα δεις ότι αυτό αποδίδει μια μέρα.
Εγώ και αυτόν τον καιρό μου την έδωσε τώρα. Ποτέ στη ζωή μου δεν μου την έχει δώσει τόσο πολύ. Έχω πέσει και γράφω κάτι που σας διάβαζα 15 ώρες την ημέρα. Στη γραφομηχανή κατευθείαν με ρυθμό 25 σελίδες την ημέρα. Ποτέ δεν μου έχει συμβεί έτσι και λέω ότι έχω πάθει. Βλακίες θα γράφω. Πώς γράφω τόσα πολλά, και όμως δεν είναι βλακίες. Και ούτε με νοιάζει αν θα εκδοθεί, αν δεν θα εκδοθεί, αν θα διαβαστεί, να και αν διαβαστεί, να και αν δεν διαβαστεί, αν θα αποδώσει, αν δεν αποδώσει, αν θα επιδράσει, δεν παραπνιγείται. Δεν με νοιάζει τίποτα. Με νοιάζει εκείνο που μου δίνει εμένα αυτό. Εγώ εκείνο που κυνήγαγα χρόνια νομίζω ότι έχω καταφέρει να το εκφράσω και μερικές φορές πολύ καλά. Αν ενδιαφέρει κανέναν, δεν ενδιαφέρει, αν θα προκύψει αποτέλεσμα, δεν με νοιάζει. Αυτή είναι η αμοιβή. Δεν είναι λεφτά λοιπόν η αμοιβή, δεν είναι δόξα, δεν είναι επιβολή, δεν είναι τίποτα. Δεν είναι ούτε αποτέλεσμα επιδράσεων σε άλλους. Μπορεί να είναι, μπορεί και να μην είναι. Μπορεί να τυπωθεί και κανείς να μην το διαβάσει. Μπορεί να διαβαστεί και να ξεχαστεί. Μπορεί και να μην δράσει. Εντάξει. Ας μην είναι. Η αμοιβή έρχεται μέσα από το έργο. Είναι αυτό που το λέω εγώ, εσωτερική υφαίρεση που μας μάθαν στα μαθηματικά. Έχεις το ποσό και από μέσα, λέει, παίρνει, όχι από όξω τόπο. Και ήταν ένας παράδοξος λογαριασμός πρέπει να κάνεις, ξέρω εγώ, δύσκολος. Δεν ξέρω, μας φαινόταν δύσκολο στην πρακτική αριθμητική. Ή εμένα μου φαινόταν. Αυτό είναι. Μόνο από αυτό το δρόμο μπορεί κάτι να βγει. Εμφανίζεται πολύ απογοητευτικός δρόμος, όταν από την άλλη μεριά σου λέει μεταρρύθμιση, εκπαιδευτική, αλλαγή του συστήματος. Τούτο εκείνο. Θα κάνουμε αυτό. Καταργούμε τις εξετάσεις. Φέρνουμε τις εξετάσεις. Κάνουμε. Κάντε ρε. Όλα αυτά είναι τρίχες. Κάντε. Όλα αυτά είναι σαν να του λες: πετάω το παλιό αυτοκίνητο. Πάρε καινούριο. Και έμπα μέσα. Και θα ζήσει στον παράδεισο, οδηγώντας το αυτοκίνητο. Διαφήμιση. Ποιος θα ζήσει, ποιον παράδεισο, πού. Δώσ' το καλύτερο αυτοκίνητο του κόσμου και τράβα τον να πάει μέσα στο κέντρο της Αθήνας. Όχι. Να πάει στο κέντρο της Πειραιά. Όχι. Να πάει όπου θέλει, στον παράδεισο. Αλλά είναι ένα γουρούνι ο ίδιος. Δεν μπορεί να του δώσει Rolls Royce, δώσ' το ό,τι θέλεις. Όλα αυτά είναι τέτοια. Είναι άχρηστα. Αλλά επιδεικνύουν ενδιαφέρον. Αλλά παραπείθουν ότι αυτά είναι παιδεία. Αλλά παραπείθουν ότι αλλάζουν τον κόσμο. Δεν αλλάζουν τίποτα. Και το βλέπετε. Πόσες μεταρρυθμίσεις. Όσα και υπουργεία. Όσα και υπουργεία. Όσα και αυτό. Και τόσα πανεπιστήμια. Και με ποιους καθηγητές. Τους βαφτίζω καθηγητές. Καλά, αυτά τα βαφτίζεις πανεπιστήμια. Εκείνους βαφτίζεις καθηγητές. Και αυτό το βαφτίζεις ύλη, και αυτό το βαφτίζεις φοιτητές, και αυτό το βαφτίζεις μεθόδους. Τι λες ρε ανόητε. Ή ρε ψεύτη. Ή ρε ανυποψίαστε. Και εσύ λαέ ανυποψίαστε. Πρώτε ένοχε συγχρόνως και μαζί πρώτε παθέ. Πρωτοθύμων. Την πληρώνεις. Τι λες ρε. Και λέω εγώ αυτά και θα σου λέω 8 ώρα λέει ο ένας τρελάρες. Τρελάρες. Πάτε εσείς με τα λογικά. Ρωτάω και πάλι το φίλο μου το Γεράσιμο τον Αρσένη. Δεν μου λες. Πόσα χρόνια σπούδασες και βασανίστηκες με το θέμα παιδεία, μετάδοση, παιδιά, μαθήματα, κρίση, ποιότητα, αυστηρότητα. Πόσα χρόνια στη ζωή σου, Γεράσιμε. Τώρα σε ρίξανε σε έναν τάφο που λέγεται Υπουργείο Παιδείας. Άντε ρε, ρίξ' τον εκεί. Για να μην εμφανιστούμε κιόλας ότι ας πούμε αφού βγήκαμε απάνω, εμείς που είμαστε όλοι μαζί, μια κολεγιά, σύμφωνοι όλοι, ξέρω εγώ τι, μια παράταξη, να τον ερίχνουμε. Να ρε, σου δώσαμε ένα Υπουργείο. Που μάλιστα λένε κάποιοι ότι είναι το σπουδαιότερο των Υπουργείων. Κάνε λοιπόν. Και εσύ θέλεις να κάνεις. Πώς. Για να δω ποιους έχεις, ποιους πήρες. Κατέβηκες με το φανάρι να πας να βρεις. Λες, δεν ισχύει η αρχαιότης. Μάλιστα, μπράβο, πολύ σωστή ιδέα. Στους δασκάλους. Πήρες ένα φανάρι να ψάχνεις νέους 20 χρονών, 21, 22, 23, όπως ψάχνω εγώ, που δεν κάνω σχολεία, που δεν κάνω Υπουργείο Παιδείας. Πήρες μωρέ. Ο ίδιος. Με μάσκα. Ο Κροπότκιν ήταν άρχοντας και κατέβαινε λέει και έκανε το λαϊκό άνθρωπο και πήγαινε στα ταβέρνες, λέει ο αναρχικός, λέει να βρει ανθρώπους, γιατί άλλο το έκανε. Ο Χριστός δεν σας είπε ότι κατέβαινε να αλλιεύσει ανθρώπους. Πήγες να βρεις νέους, να βρεις ζωντανούς, αυτό εννοώ, δεν με νοιάζει, μπορεί να είναι νέος και να είναι ψόφιος. Να βρεις γέρους. Πήγες να βρεις εκείνους που περισσότερο από σένα ξέρουν το θέμα ή αμεσότερα το ζουν ή αργάζεται πάνω στο τομάρι τους. Αργάστηκες στο δικό σου κάποτε. Γι' αυτό αν έχεις μια αναξία, τη χρωστάς και σε αυτό.
Το έκανες, δεν το έκανες. Ποιους έχεις γύρω σου. Τι προτάσεις ακούω. Είναι πράγματι υποψιασμένες οι προτάσεις για την ουσία του θέματος ή δεν είναι. Μένουν στην επιφάνεια. Εγώ ευχαρίστως να με ρωτήσει ο Γεράσιμος και να μου πει τι εννοείς. Να του λέω. Έχει καιρό, δεν θα έχει καιρό. Δεν θα έχει καιρό. Εντάξει, μην έχετε καιρό. Σαν τη γυναίκα μου καμιά φορά. Τώρα μου λέει μαγειρεύω. Έλα μωρέ να σου διαβάσω αυτό που γράφω να μου πεις δεν είναι καλό, δεν έχει καιρό, μαγειρεύει. Και τι να το κάνω εγώ το φαΐ που θα φάω. Και αυτή ακόμα. Εγώ νομίζω αυτός είναι ο δρόμος.